Γεια σας παιδιά! Είμαι ο Μεμόνης, ένας πολύ καλός μάγος. Σήμερα θα κάνω 3 μαγικά. Βλέπετε αυτό το λαστιχάκι που το έχω εδώ? Θα πάει στα άλλα μου 2 δάχτυλα. Στα τελευταία. Περιμένετε. Κοιτάξτε. Εδώ δεν έχω το κέρμα, αλλά μετά θα το έχω. Κοιτάξτε. Περιμένετε λίγο ακόμα. Εδώ έχω το κέρμα. Κοιτάξτε, θα το βάλω από εδώ χωρίς να έχει τρύπα. Που εδώ μέσα έχω το κέρμα, κοιτάξτε. Το είδατε? Τέλος, γεια σας!